Welcome to your Greek journey with Aegean Voices. First of all, you can adjust the speed of the video at any time if the pronunciations or translations are too fast for you. Science shows that learning through listening significantly boosts your success. Your subconscious absorbs language effortlessly, especially while sleeping or relaxing. In this session, we'll explore the topic of restaurant orders and menu questions. The tape includes 200 common phrases in English, followed by the Greek translation, which will be read to you twice. Make sure to subscribe to this channel and get notified using the bell so you don't miss new audio tapes. Let the beauty of Greek flow into your mind. Your journey begins here. Ας ξεκινήσουμε. Can I see the menu, please? Μπορώ να δω τον κατάλογο, παρακαλώ. Μπορώ να δω τον κατάλογο, παρακαλώ. Do you have any vegetarian dishes? Έχετε πιάτα για χορτοφάγους. Έχετε πιάτα για χορτοφάγους. What do you recommend as a starter? Τι προτείνετε για ορεκτικό? Τι προτείνετε για ορεκτικό? Is this dish spicy? Είναι αυτό το πιάτο πικάντικο. Είναι αυτό το πιάτο πικάντικο. Can I have a glass of water, please? Μπορώ να έχω ένα ποτήρι νερό, παρακαλώ. Μπορώ να έχω ένα ποτήρι νερό, παρακαλώ. I would like to order a coffee with milk. Θα ήθελα να παραγγείλω έναν καφέ με γάλα. Θα ήθελα να παραγγείλω έναν καφέ με γάλα. Do you have a wine list? Έχετε κατάλογο κρασιών. Έχετε κατάλογο κρασιών. Can you tell me the ingredients of this dish? Μπορείτε να μου πείτε τα συστατικά αυτού του πιάτου. Μπορείτε να μου πείτε τα συστατικά αυτού του πιάτου. Is the fish fresh? Είναι το ψάρι φρέσκο. Είναι το ψάρι φρέσκο. I would like a table for two, please. Θα ήθελα ένα τραπέζι για δύο, παρακαλώ. Θα ήθελα ένα τραπέζι για δύο, παρακαλώ. Could we sit by the window? Μπορούμε να καθίσουμε δίπλα στο παράθυρο. Μπορούμε να καθίσουμε δίπλα στο παράθυρο. Can I pay by card? Μπορώ να πληρώσω με κάρτα. Μπορώ να πληρώσω με κάρτα. Do you have a dessert menu? Έχετε κατάλογο επιδορπίων. Έχετε κατάλογο επιδορπίων. We would like to share this dish. Θα θέλαμε να μοιραστούμε αυτό το πιάτο. Θα θέλαμε να μοιραστούμε αυτό το πιάτο. Does this dish contain nuts? Περιέχει αυτό το πιάτο ξηρούς καρπούς. Περιέχει αυτό το πιάτο ξηρούς καρπούς. Do you have a table available for 4 people? Έχετε διαθέσιμο τραπέζι για 4 άτομα.
Έχετε διαθέσιμο τραπέζι για 4 άτομα. Can I reserve a table for tomorrow evening? Μπορώ να κλείσω τραπέζι για αύριο βράδυ. Μπορώ να κλείσω τραπέζι για αύριο βράδυ. What are today's specials? Ποια είναι τα σημερινά ειδικά πιάτα? Ποια είναι τα σημερινά ειδικά πιάτα? Can we have some bread, please? Μπορούμε να έχουμε λίγο ψωμί, παρακαλώ. Μπορούμε να έχουμε λίγο ψωμί, παρακαλώ. What is included in this dish? Τι περιλαμβάνει αυτό το πιάτο? Τι περιλαμβάνει αυτό το πιάτο? Can I have the bill, please? Μπορώ να έχω τον λογαριασμό, παρακαλώ. Μπορώ να έχω τον λογαριασμό, παρακαλώ. Do you serve gluten-free meals? Σερβίρετε γεύματα χωρίς γλουτένι. Σερβίρετε γεύματα χωρίς γλουτένι. Can I have an extra plate, please? Μπορώ να έχω ένα επιπλέον πιάτο, παρακαλώ. Μπορώ να έχω ένα επιπλέον πιάτο, παρακαλώ. Could you bring me the wine menu? Μπορείτε να μου φέρετε τον κατάλογο κρασιών. Μπορείτε να μου φέρετε τον κατάλογο κρασιών. Is there a vegetarian option available? Υπάρχει διαθέσιμη επιλογή για χορτοφάγους. Υπάρχει διαθέσιμη επιλογή για χορτοφάγους. Could you bring me a glass of red wine? Μπορείτε να μου φέρετε ένα ποτήρι κόκκινο κρασί. Μπορείτε να μου φέρετε ένα ποτήρι κόκκινο κρασί. Is the salad fresh? Είναι η σαλάτα φρέσκια. Είναι η σαλάτα φρέσκια. Could you bring us some extra napkins? Μπορείτε να μας φέρετε μερικές επιπλέον χαρτοπετσέτες. Μπορείτε να μας φέρετε μερικές επιπλέον χαρτοπετσέτες. Do you have any local specialties? Έχετε τοπικές σπεσιαλιτέ. Έχετε τοπικές σπεσιαλιτέ. Can you prepare this dish without salt? Μπορείτε να ετοιμάσετε αυτό το πιάτο χωρίς αλάτι. Μπορείτε να ετοιμάσετε αυτό το πιάτο χωρίς αλάτι. Could we have the main course split into 2 plates? Μπορούμε να έχουμε το κυρίως πιάτο χωρισμένο σε 2 πιάτα. Μπορούμε να έχουμε το κυρίως πιάτο χωρισμένο σε 2 πιάτα. Is there a charge for table water? Υπάρχει χρέωση για το νερό του τραπεζιού. Υπάρχει χρέωση για το νερό του τραπεζιού. Can you please clear the table? Μπορείτε να καθαρίσετε το τραπέζι, παρακαλώ. Μπορείτε να καθαρίσετε το τραπέζι, παρακαλώ. Can I get a cappuccino, please? Μπορώ να έχω ένα καπουτσίνο, παρακαλώ. Μπορώ να έχω ένα καπουτσίνο, παρακαλώ. Can you recommend a good dessert? Μπορείτε να προτείνετε ένα καλό επιδόρπιο.
μπορείτε να προτείνετε ένα καλό επιδόρπιο. Can we have some sparkling water, please? Μπορούμε να έχουμε λίγο ανθρακούχο νερό, παρακαλώ. Μπορούμε να έχουμε λίγο ανθρακούχο νερό, παρακαλώ. Is this dish suitable for children? Είναι αυτό το πιάτο κατάλληλο για παιδιά? Είναι αυτό το πιάτο κατάλληλο για παιδιά? Do you serve any traditional Greek dishes? Σερβίρετε παραδοσιακά ελληνικά πιάτα? Σερβίρετε παραδοσιακά ελληνικά πιάτα? Can you make this dish less spicy? Μπορείτε να κάνετε αυτό το πιάτο λιγότερο πικάντικο? Μπορείτε να κάνετε αυτό το πιάτο λιγότερο πικάντικο? Could you bring us some olive oil? Μπορείτε να μας φέρετε λίγο ελαιόλαδο? Μπορείτε να μας φέρετε λίγο ελαιόλαδο? Can we get a high chair for a child? Μπορούμε να έχουμε ένα παιδικό καρεκλάκι? Μπορούμε να έχουμε ένα παιδικό καρεκλάκι? What is the most popular dish here? Ποιο είναι το πιο δημοφιλές πιάτο εδώ? Ποιο είναι το πιο δημοφιλές πιάτο εδώ? Can you bring us some ice, please? Μπορείτε να μας φέρετε λίγο πάγο, παρακαλώ? Μπορείτε να μας φέρετε λίγο πάγο, παρακαλώ? What is the soup of the day? Ποια είναι η σούπα της ημέρας? Ποια είναι η σούπα της ημέρας? Do you serve breakfast all day? Σερβίρετε πρωινό όλη την ημέρα? Σερβίρετε πρωινό όλη την ημέρα? Could we get some ketchup and mustard? Μπορούμε να έχουμε λίγη κέτσαπ και μουστάρδα? Μπορούμε να έχουμε λίγη κέτσαπ και μουστάρδα? Can I get a bottle of mineral water? Μπορώ να έχω ένα μπουκάλι μεταλλικό νερό? Μπορώ να έχω ένα μπουκάλι μεταλλικό νερό? Does this dessert contain dairy? Περιέχει αυτό το επιδόρπιο γαλακτοκομικά προϊόντα? Περιέχει αυτό το επιδόρπιο γαλακτοκομικά προϊόντα? Can you recommend a light meal? Μπορείτε να προτείνετε ένα ελαφρύ γεύμα? Μπορείτε να προτείνετε ένα ελαφρύ γεύμα? What is the price of this dish? Ποια είναι η τιμή αυτού του πιάτου? Ποια είναι η τιμή αυτού του πιάτου? Can I get a receipt, please? Μπορώ να έχω μια απόδειξη, παρακαλώ? Μπορώ να έχω μια απόδειξη, παρακαλώ? Do you serve local wines? Πάκο. Σερβίρετε τοπικά κρασιά? Σερβίρετε τοπικά κρασιά? Can you make a recommendation for a main course? Μπορείτε να κάνετε μία πρόταση για κυρίως πιάτο? Μπορείτε να κάνετε μία πρόταση για κυρίως πιάτο? Does this dish contain seafood?
Περιέχει αυτό το πιάτο θαλασσινά? Περιέχει αυτό το πιάτο θαλασσινά? Could you bring us a jug of tap water? Μπορείτε να μας φέρετε μία κανάτα με νερό βρύσης? Μπορείτε να μας φέρετε μία κανάτα με νερό βρύσης? Can we get some extra forks and knives, please? Μπορούμε να έχουμε επιπλέον πυρούνια και μαχαίρια, παρακαλώ? Μπορούμε να έχουμε επιπλέον πυρούνια και μαχαίρια, παρακαλώ? Is this table reserved? Είναι αυτό το τραπέζι κρατημένο? Είναι αυτό το τραπέζι κρατημένο? Can you bring us the bill separately? Μπορείτε να μας φέρετε τον λογαριασμό χωριστά? Μπορείτε να μας φέρετε τον λογαριασμό χωριστά? What time does the kitchen close? Τι ώρα κλείνει η κουζίνα? Τι ώρα κλείνει η κουζίνα? Do you have a children's menu? Έχετε μενού για παιδιά? Έχετε μενού για παιδιά? Can I change my order? Μπορώ να αλλάξω την παραγγελία μου? Μπορώ να αλλάξω την παραγγελία μου? What is the portion size of this dish? Ποιο είναι το μέγεθος της μερίδας αυτού του πιάτου? Ποιο είναι το μέγεθος της μερίδας αυτού του πιάτου? Can you tell me if the fish is grilled or fried? Μπορείτε να μου πείτε αν το ψάρι είναι στη σχάρα ή τηγανιτό? Μπορείτε να μου πείτε αν το ψάρι είναι στη σχάρα ή τηγανιτό? Do you have a cocktail menu? Έχετε κατάλογο κοκτέιλ? Έχετε κατάλογο κοκτέιλ? Can I have some extra sauce on the side? Μπορώ να έχω λίγη επιπλέον σάλτσα στο πλάι? Μπορώ να έχω λίγη επιπλέον σάλτσα στο πλάι? Could you bring me a clean glass, please? Μπορείτε να μου φέρετε ένα καθαρό ποτήρι, παρακαλώ? Μπορείτε να μου φέρετε ένα καθαρό ποτήρι, παρακαλώ? Do you serve food suitable for vegans? Σερβίρετε φαγητό κατάλληλο για vegans? Σερβίρετε φαγητό κατάλληλο για vegans? Is this meal suitable for people with allergies? Είναι αυτό το γεύμα κατάλληλο για άτομα με αλλεργίες? Είναι αυτό το γεύμα κατάλληλο για άτομα με αλλεργίες? Can we sit outside? Μπορούμε να καθίσουμε έξω? Μπορούμε να καθίσουμε έξω? Could we move to another table? Μπορούμε να μετακινηθούμε σε άλλο τραπέζι? Μπορούμε να μετακινηθούμε σε άλλο τραπέζι? Can you split the bill for us? Μπορείτε να χωρίσετε τον λογαριασμό για εμάς? Μπορείτε να χωρίσετε τον λογαριασμό για εμάς? Do you serve traditional Greek sweets? Σερβίρετε παραδοσιακά ελληνικά γλυκά? Σερβίρετε παραδοσιακά ελληνικά γλυκά?
What is the house specialty? Ποια είναι η σπεσιαλιτέ του καταστήματος? Ποια είναι η σπεσιαλιτέ του καταστήματος? Can I get a decaf coffee, please? Μπορώ να έχω έναν ντεκαφέινε καφέ, παρακαλώ. Μπορώ να έχω έναν ντεκαφέινε καφέ, παρακαλώ. Is there a charge for bread? Υπάρχει χρέωση για το ψωμί. For it? Υπάρχει χρέωση για το ψωμί.